Γι' αυτό σχετικά έχουμε μαζί μας τον αναπληρωτή Υπουργό Αθλητισμού, τον κύριο Γιάννη Βρούτση, ο οποίος θα μας μιλήσει και γι' αυτό, αλλά και για οτιδήποτε άλλο το ρωτήσουμε. Να πούμε την καλησπέρα μας. Καλησπέρα, Υπουργέ. Τι κάνετε? Κύριε Μαυρογεννίδη, καλησπέρα. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Μεγάλη μέρα για τον ελληνικό αθλητισμό, για το ποδόσφαιρο, γιατί όπως πολύ σωστά είπατε, να υπενθυμίσω ότι πέρυσι πριν ένα ακριβώς χρόνο, σε νομοσχέδιο της κυβέρνησης για την αθλητική βία, είχα την τιμή να εισάγω την Πανελλήνια ημέρα φιλάθλου, 1 Φεβρουαρίου, ημέρα μνήμης για τη δολοφονία του Άλκη του Καμπανού. Τη θεσμοθετήσαμε όλα τα κόμματα της Βουλής, ομόφωνα, ως ημέρα που εκείνη τη μέρα θα μας θυμίζει πάντα τη μνήμη των παιδιών που δολοφονήθηκαν. Να πω ότι βέβαια η αλήθεια είναι έχουν γίνει κάποια βήματα προς το καλό για την πάταξη της βίας στα γήπεδα με αυτά τα μέτρα πράγματι που ψηφίσατε. Στη Νέα Σμύρνη σήμερα είδαμε πάλι το αντίθετο πάντως, να πούμε την αλήθεια. Σε γήπεδο του Super League 2 βέβαια. Δυστυχώς. Βήματα γίνανε. Ναι. Γίνανε βήματα. Πραγματικά βήματα τα οποία δεν είχαν γίνει ποτέ στο παρελθόν. Και όλοι πλέον αποδέχονται ότι υπάρχει μια ποιοτική αναβάθμιση στην εικόνα των γηπέδων. Όλοι αισθάνονται ότι κάτι έχει αλλάξει, ότι έχουμε γυρίσει σελίδα. Βλέπετε πλέον ότι αυτές οι σύγχρονες κάμερες, η πιο σύγχρονη τεχνολογία στην Ευρώπη, το gov.gr που γίνεται η ταυτοποίηση για την είσοδο των φιλάθλων στα γήπεδα, συνδυαστικά με τις κυρώσεις της ΔΕΑΒ, οι οποίες γίνονται αμέσως, χωρίς υποκειμενικότητα, αλλά με αντικειμενικό τρόπο, δίνουν σε όλους το αίσθημα της δικαιοσύνης και ότι άλλοι πρέπει να αλλάξουν τη συμπεριφορά τους οι ίδιοι φιλάθλοι και οι ΠΑΕ να προστατεύουν το προϊόν τους. Αυτά έχουν γίνει πραγματικότητα. Δυστυχώς, κανείς δεν είπε ότι μπορεί να αντιμετωπίσουμε τη βία σε όλα τα επίπεδα. Super League 2 δεν έχουν μπει κάμερες. Η προσαρμογή καμερών στα επίπεδα κάτω από τη Super League 1 είναι δύσκολο γεγονός. Θα προσαρμοστούμε στο μέλλον κάποια στιγμή. Αυτή τη στιγμή όμως η αστυνομία έχει τη δυνατότητα της ταυτοποίησης των υπευθύνων. Και να ξέρετε ότι τη στιγμή που θα ταυτοποιηθούν, σε οποιαδήποτε κατηγορία και αν είναι, σε οποιαδήποτε άθλημα, οι κυρώσεις της ΔΕΑΒ θα είναι, ακούστε τη λέξη, αμήλικτες. Θα το δείτε πολύ σύντομα. Το περιμένουμε καιρό αυτό, Υπουργέ, να πούμε την αλήθεια. Να πω και κάτι άλλο. Μιας και υπάρχει και ένα νομοσχέδιο το οποίο είναι προς ψήφιση την Τετάρτη, αν δεν κάνω λάθος. Και επειδή αναφέρατε τη ΔΕΑΒ και πολύ καλά κάνατε, γιατί πλέον έχει μπει για τα καλά στις αθλητικές ζωές μας, θέλουμε να μας επιβεβαιώσετε αυτό που έχουμε μάθει από τις αρχές της εβδομάδας, όσοι ασχολούμαστε με αυτό το ρεπορτάζ και έχουμε μεταφέρει στους ακροατές μας και αναγνώστες μας, ότι οι υποτροπές θα σταματάνε στις 2 αγωνιστικές πια για τις ΠΑΕ, γιατί γκρίνιαξαν λίγο οι ΠΑΕ και ενδεχομένως είναι λίγο συζητήσιμο ότι έχουν και δίκιο. Ακούμε τις ΠΑΕ, συζητούμε μαζί τους, συζητάμε με τη Super League 1, με την Basket League. Συνεχώς είναι ένας ανοιχτός διάλογος και έχουμε τα αυτιά μας ανοιχτά και αφουγκραζόμαστε. Ναι, οι 4 κεκλεισμένων των θυρών μετά την υποτροπή των 2 είναι πολύ βαριά κύρωση και είπαμε να την αποφύγουμε. Το νομοθετήσαμε το Φεβρουάριο του 2024, σήμερα με νέο νόμο καταργούμε τις 4, παραμένουν οι 2. Αυτό λοιπόν είναι μια αλλαγή, όπως επίσης αλλαγή είναι κάτι πολύ σημαντικό, ότι τώρα που υπάρχει δυνατότητα των καμερών της ταυτοποίησης μέσα από τον GOV στην είσοδο των γηπέδων, οι φύλαθλοι, σε εισαγωγικά φύλαθλοι, έτσι, αυτοί που παίρνουν στο λαιμό τους την ομάδα και κλείνει το γήπεδο εξαιτίας τους, μέχρι τώρα ήταν στο απειρόβλητο. Δεν υπήρχε η δυνατότητα ταυτοποίησης. Τώρα που υπάρχουν ειδικές διατάξεις βάσει των οποίων η ΔΕΑΒ αυτοματοποιημένα την επόμενη κιόλας μέρα θα τους ταυτοποιεί διαμέσου της αστυνομίας. Οι κυρώσεις θα είναι πολύ σκληρές, 3.000 έως 50.000 ευρώ και ταυτόχρονα θα απουσιάσουν με απόφαση της ΔΕΑΒ από κάθε αγωνιστικό χώρο του ελληνικού αθλητισμού 1 έως 5 χρόνια. Ξεκινάμε μόλις βγει το φύλλο εφημερίδας κυβέρνησης. Μια νέα αντιμετώπιση της αθλητικής βίας που τώρα πλέον δεν θα είναι μόνο υποζύγιο η μία πλευρά που λέγεται ΠΑΕ ή ΚΑΕ, θα είναι και η άλλη πλευρά του υπεύθυνου σε εισαγωγικά φιλάθλου που πήρε την ομάδα του στο λαιμό του. Κατανοητό. Και κάτι άλλο το οποίο περιλαμβάνει το αθλητικό νομοσχέδιο που είναι προς ψήφιση την Τετάρτη, επαναλαμβάνω. Κοιτάξτε, είναι μια δομική αλλαγή και με γεμάτο διαρθρωτικές αλλαγές. Παραδείγματος χάρη, απεινιδωτής. Ο απεινιδωτής εισέρχεται σε όλες τις αθλητικές εγκαταστάσεις, σε όλα τα αθλήματα. Καμία αθλητική εγκατάσταση, κανένα σωματείο αθλητικό δεν πρόκειται να ξανανοίξει εάν δεν έχει απεινιδωτή. 1. 2. Αλλάζει η κάρτα υγείας των αθλητών. Πόσους αθλητές έχουμε? Περίπου 430.000. Έβγαζαν μέχρι τώρα έγχαρτη την κάρτα υγείας, τώρα θα βγαίνει ψηφιακά στη μεγάλη μεταρρύθμιση που λέγεται Κούρος. Μείωση γραφειοκρατίας στα σωματεία.
μειώνουμε πολύ το γραφειοκρατικό κόστος και τα βάρη τα διοικητικά στα αθλητικά σωματεία, έτσι ώστε να βελτιώσουν την απόδοσή τους και να γίνουν καλύτερα και αποδοτικότερα. Έχει και πολλά άλλα τα οποία ενσωματώνονται μέσα στο νομοσχέδιο, τα οποία έχουν να κάνουν με τους παρατηρητές. Επίσης, μια δομική αλλαγή, και θέλω να την ακούσετε γιατί αυτό κράτησε 30 ολόκληρα χρόνια. Οι παρατηρητές της ΔΕΑΒ, του Υπουργείου Αθλητισμού, που μέχρι σήμερα για πολλά χρόνια είχαν την ευθύνη να γράφουν εκθέσεις και με βάση αυτές τις εκθέσεις δινόντουσαν οι ποινές στις ομάδες. Τώρα πλέον, επειδή καταλάβαμε ότι αυτό που υπήρχε μέχρι σήμερα ήταν ένα πελατειακό σύστημα, χωρίς κριτήρια, χωρίς αξιολόγηση, χωρίς προσόντα αυτοί οι οποίοι έμπαιναν και έπαιρναν αυτή τη θέση, τώρα πλέον αλλάζει με τον νόμο αυτό. Οι παρατηρητές που θα μπαίνουν στα γήπεδα θα περάσουν από ένα ειδικό μητρό αξιολόγησης, θα έχει προσοντολόγιο και θα είναι αυξημένων προσόντων. Και φυσικά θα είναι σε συνεχή εκπαίδευση. Αναβαθμίζουμε συνολικά το ποδόσφαιρο. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Βρούτση. Και εγώ ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.